Νέες μεγάλες απώλειες στις τάξεις των μονάδων των Ουκρανικών στρατιωτικών δυνάμεων που παίρνουν μέρος στις επιχειρήσεις της εισβολής στην περιφέρεια του Κούρσκ, η οποία και κοντεύει να συμπληρώσει σχεδόν 2 μήνες από την έναξή της, είχαμε σήμερα για μία ακόμα ημέρα με τους Ρώσους να συνεχίζουν να ξεσπούν την οργή τους στους Ουκρανούς για αυτή την απόφαση που έλαβε η ηγεσία τους, δηλαδή να πατήσει ξένο πόδι, ξένη μπότα επί ρωσικού εδάφους, κάτι που είχε να συμβεί από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, δίνοντας μάλιστα στη δημοσιότητα και πλάνα από τις καταστροφές που επέφεραν στις Ουκρανικές δυνάμεις, τα οποία παρακολουθούμε από την αρχή του ενημερωτικού μας βίντεο, θέλοντας έτσι να επιβεβαιώσουν και με οπτικό υλικό τα λεγόμενά τους, με τα οποία και εξέφρασαν και την οργή που προαναφέραμε ότι νιώθουν, αφού ο τίτλος που έδωσαν σε αυτή την ανάρτησή τους ήταν «Δεν θα υπάρχει έλεος». Και αυτό οι Ρώσοι το εννοούν και φαίνεται ξεκάθαρα και στα χτυπήματά τους που βλέπουμε στην οθόνη, που πραγματοποιούν με επιθετικά UAV και FPV drones μονάδες των αερομεταφερόμενων δυνάμεων της ομάδας στρατευμάτων Βόρεια κατά τη διάρκεια της καταστολής των προσπαθειών διάρρηξης της ρωσικής αμυντικής γραμμής από ουκρανικές δυνάμεις στην περιοχή Γκλούσκοβο της περιφέρειας Κούρσκ, όπου και κατάφεραν να καταστρέψουν 2 σοβιετικά οχήματα μάχης πεζικού με τα πληρώματά τους, ένα τεθωρακισμένο όχημα μεταφοράς προσωπικού προερχόμενο από χώρα του ΝΑΤΟ, ένα όχημα μηχανικού για την απομάκρυνση εμποδίων, μία αυτοκινούμενη μονάδα πυροβολικού που βρισκόταν σε ένα υπόστεγο και έως 2 δημιουργίες πεζικού των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Με απλά λόγια, Ουκρανική πανολεθρία και σίγουρα, όπως και οι ίδιοι είπαν, χωρίς να δείξουν κανένα έλεος στις δυνάμεις εισβολής, όπως συνέβη και σε άλλη περίπτωση, κατά την οποία και εντόπισαν ένα όχημα μάχης πεζικού των Ουκρανών να κινείται στην περιοχή μιας δασικής ζώνης, το οποίο και μετέτρεψαν και αυτό σε παλιοσίδερα. Και κάπου εδώ φαίνεται ότι επιβεβαιώνονται όλοι οι σχολιαστές και αναλυτές, από τον απλό πολίτη που γράφει στα κοινωνικά δίκτυα μέχρι τον καθηγητή πανεπιστημίου, ότι το εύκολο για τους Ουκρανούς ήταν να μπουν στο Κούρσκ. Το δύσκολο θα είναι να βγουν από εκεί, ειδικά σόοι και αυλαβείς, κάτι που μάλλον δεν θα συμβεί, ειδικά με τις απώλειες που αναφέρει καθημερινά το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας και ανέρχονται πλέον σταθερά σε περίπου 300 Ουκρανούς στρατιώτες, καθώς οι Ρώσοι τους χτυπούν χωρίς κανένα έλεος.